Άλλο ένα ταξίδι, άλλη μια ιστορία. Αυτή την φορά βρίσκομαι στη Σενεγάλη. Το ξενοδοχείο είναι υπέροχο, δίπλα στην ακτή, με διακόσμηση που σε βάζει σε αφρικανικό κλίμα και μια πισίνα που σου δίνει την αίσθηση ότι ενώνεται με την θάλασσα. Όλα αυτά όμως δεν έχουν καμία σημασία, γιατί ούτως ή άλλως στο κάθε μέρος που ταξιδεύω έχω μόνο λίγες ώρες στην διάθεσή μου, οπότε πολύ σπάνια θα κάτσω στο ξενοδοχείο. Κατεβαίνω στην υποδοχή. Εκεί συναντώ ανθρώπους που συνήθως είναι από διάφορα μέρη του κόσμου και ο καθένας τους έχει την δική του ιστορία. Κάποιοι από αυτούς ίσως έχουν επιλέξει να κάνουν την ίδια εκδρομή με μένα. Ο λόγος για την νήσο Γκορέ. Οι περισσότεροι τουρίστες που θα έρθουν εδώ, όπως και εγώ, θα θελήσουν να μάθουν για το σκοτεινό παρελθόν αυτού του νησιού. Μοιράστηκα ταξί με άλλους και έπειτα από περίπου 40 λεπτά διαδρομής έφτασα στο κεντρικό λιμάνι του Ντακάρ, που είναι πρωτεύουσα της Σενεγάλης. Από εκεί προμηθεύτηκα το εισιτήριο για το φέρι με το οποίο θα πλεύσω προς το νησί. Προχωρώντας προς το φέρι, παρατήρησα πολλούς τουρίστες ανάμεσα σε ντόπιους που επέλεξαν να κάνουν την ίδια εκδρομή. Αφού επιβιβάστηκα, συνάντησα έναν νεαρό Σενεγαλέζο, ο οποίος εντυπωσίαζε το κοινό με ένα αυτοσχέδιο ρυθμικό μουσικό όργανο. Αργότερα έμαθα πως αυτό το μουσικό όργανο ονομάζεται κασάκα. Είναι δύο μπάλες γεμάτες με σπόρους, οι οποίες προέρχονται από κάποιο είδος κολοκυθιού. Δεμένες με σχοινάκια και με κατάλληλη τεχνική δημιουργούν αυτούς τους ήχους. Το φέρι ξεκίνησε και το νησί των Σκλάβων απέχει μόλις 2 μίλια. Το να ταξιδεύω μου προσφέρει τεράστια χαρά, ικανοποίηση, εμπειρίες και γενικότερα θετικά συναισθήματα. Όμως η ιστορία που θα μάθω στην πορεία θα με πάρει από τον κόσμο μου και θα με πετάξει σε ένα μέρος όπου το απλά να ζει κανείς ήταν εφιαλτικό. Έφτασα στο νησί. Ο ξεναγός που ήταν μαζί μας στο φέρι μας περίμενε λίγο πιο πέρα στην είσοδο της συνοικίας για να μας οργανώσει. All the 27 houses are used as a private house. There's only one house left. That's the one we're going to visit now. But before we get to the slave house, there is a statue called Statue of Liberation. That statue used to be in the West End in Guadeloupe. The black people over there send it down here and give it to these black people as a donation. It's a man and the woman standing on the drums. The drums means a lot in Africa. Ο ξεναγός μας ενημέρωσε για τα σημεία ενδιαφέροντος, με σημαντικότερο το σπίτι των Σκλάβων, το οποίο είναι ο λόγος που ήρθα και θα επισκεφτώ σε λίγο, αφού πρώτα περιηγηθώ στα μονοπάτια του νησιού. Οι ντόπιοι ονομάζουν αυτό το δέντρο μπάμπα. Μπορεί να ζήσει πάνω από 1000 χρόνια. Ο χυμός του καρπού του, σε συνδυασμό με άμμο, χρησιμοποιείται παραδοσιακά για ζωγραφική. Θέλοντας να πάρω πανοραμικά πλάνα από το νησί, θα ανέβω στον υψηλότερο λόφο, όπου εκεί θα παρατηρήσω το μνημείο που έχει χτιστεί με οικονομική βοήθεια από την Ουάσιγκτον προς τιμήν των σκλάβων. Avec lui, là, je l'ai dit, ça ce que tu fais dans la... Η ώρα περνούσε και έπρεπε να επισκεφτώ το σπίτι των Σκλάβων. Μπαίνοντας μέσα, αρχικά δεν μου κίνησε το ενδιαφέρον, διότι αντίκρισα ένα σχεδόν αδιάφορο, θα έλεγα, κτίσμα με πολλά άδεια δωμάτια.
Η εντύπωση αυτή όμως άρχισε να φθήρεται όταν ο ξεναγός ξεκίνησε να μας εξιστορεί το σκοτεινό παρελθόν του σπιτιού αυτού. This is one of the 28 slave houses. All the 28 slave houses used to be built just like this one. Upstairs, the slave trader used to live upstairs, and down they keep the slaves. Left and right, you have the man's cell, the woman's cell over there, the young girl's cell, and the children. Ποτισμένο με τα αμέτρητα δάκρυα των ανθρώπων που πέρασαν από εδώ, αυτό είναι το σπίτι των σκλάβων. Στην ουσία αυτό το μέρος ήταν ένα κέντρο δουλεμπορίας. Το μεγαλύτερο μάλιστα στις ακτές της Αφρικής στην περίοδο 15ου με 19ου αιώνα. Όπως μου εξήγησαν, σε αυτό το μέρος έφερναν δια της βίας κόσμο από διάφορες χώρες της Αφρικής. Τους χωρίζαν σε κελιά ανάλογα με το φύλο, την ηλικία, το σωματικό βάρος αλλά και την συμπεριφορά τους. Model our number. 15 to 20 in here. 15 people inside. 15 people here. How? Naked, no clothes, chained on the arm and on the neck too. The condition was so bad, that's why the death rate was so high. According to the archive, from Nantes, 15 to 20 million slaves were shipped out from this island in 350 years. But most of the slaves they used to keep here, they're not only Senegalese. They all from the coastline. They can be from Nigeria, Benin, Ghana, Gambia. The reason why Gorée was chosen because of the position of Gorée. Gorée is very close to Europe and America. And Gorée is an island. Once you get the slave inside, it's no way for them to escape. That's one of the main reasons why Gorée was chosen. Φανταστείτε 20 άτομα στιβαγμένα σε αυτό το μικρό δωματιάκι, χωρίς να ξέρουν που βρίσκονται, για ποιο λόγο είναι εδώ και τι τους επιφύλαζε το μέλλον. Εδώ στο μικρό δωμάτιο απομόνωσης έβαζαν τους επαναστάτες, δηλαδή αυτούς που δεν υπάκουαν τους υποτιθέμενους αφέντες. Οι σκλάβοι κρατούνταν εδώ για μήνες μέχρι οι δουλέμποροι να τους ετοιμάσουν για το μεγάλο ταξίδι χωρίς επιστροφή. Το νησί Γκορέ ήταν προσεκτικά επιλεγμένο και κατάλληλο για αυτόν τον σκοπό. Λειτουργούσε ως στάση ανάμεσα στην Ευρώπη και στην Αμερική και αυτό ευνοούσε το δουλεμπόριο και προς τις δύο κατευθύνσεις. Επίσης, η κοντινότερη στεριά ήταν σε απόσταση περίπου 4 χιλιόμετρων και αυτό καθιστούσε σχεδόν αδύνατη την απόδραση από το νησί. Οι σκλάβοι έπρεπε να είναι πάνω από 60 κιλά έτσι ώστε να μπορούν να αντέξουν το μακρύ ταξίδι που τους περίμενε. Όποιος δεν τηρούσε αυτήν την προϋπόθεση, κλεινόταν σε διαφορετικό κελί όπου θα σιτιζόταν με φασόλια μέχρι να αποκτήσει το επιθυμητό βάρος. Επίσης, οι γυναίκες που κυοφορούσαν δεν επιτρεπόταν να ταξιδέψουν. Για αυτόν τον λόγο, πολλές από τις γυναίκες προτιμούσαν να προκαλέσουν ερωτικά τους δουλεμπόρους έτσι ώστε να αποφύγουν το ταξίδι για το μαρτυρικό άγνωστο. Στο πίσω μέρος του σπιτιού βρίσκεται μία πόρτα που βλέπει τη θάλασσα. Από αυτήν την έξοδο φόρτωναν τους σκλάβους στα καράβια για το μεγάλο ταξίδι. Ονομάζεται «Πόρτα χωρίς επιστροφή». Τώρα είναι ώρα να φύγω και τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε διαβάσει κάποιο βιβλίο ή έχουμε δει στην τηλεόραση κάποια ταινία που έχει σχέση με δουλεμπόριο και τον εξευτελισμό της ανθρώπινης ζωής. Αλλά είναι τελείως διαφορετικό όταν βρίσκεσαι σε ένα μέρος στο οποίο ξέρεις ότι αυτό έχει συμβεί και τα σημάδια που έχουν μείνει στον χρόνο στο επιβεβαιώνουν. Καθώς γύριζα πίσω στην πόλη, σκεφτόμουν έντονα το πόσο τυχερός είμαι. Έχω έστω την ελευθερία να κάνω κάποιες επιλογές στην καθημερινότητά μου και κατά κάποιο τρόπο να ορίσω το μέλλον μου. Από εδώ και πέρα αυτό το κανάλι θα ονομάζεται Ιστορίες και Ταξίδια του Μουσικού. Θα ανεβαίνουν βίντεο με τις ταξιδοϊστορίες μου και άλλα που έχουν να κάνουν με μουσική, τεχνολογία και οτιδήποτε άλλο με εμπνέει να κάνω βίντεο. Αν σου αρέσει η ιδέα, κάνε εγγραφή. Είναι ένας παραπάνω λόγος για μένα να δημιουργώ αυτά τα YouTube βίντεο.